Hello guys, λοιπόν, μετά από πάρα πολύ καιρό γύρισα για να σας δείξω λίγο ακόμα Aura Kingdom. Όπως βλέπετε, υπάρχουν πάρα πολλές αλλαγές στον χαρακτήρα και αυτές έγιναν για ένα λόγο. Γιατί μια μέρα που έτυχε και μπήκαμε και έκανα λίγο ένα explore στην ιδιωτική πόλη, την Αβέα, με ακολουθούσε μια θηλυκή χαρακτήρας και λέω τι φάση, γιατί οι τρεις ζητούν συνέχεια trade. Έχω ψιλοαρνιόμουν, οπότε κάποια στιγμή λέω θα δεχτώ. Μου έδωσε δύο πανοπλίες, η οποία ήταν ένα καπέλο και μια πανοπλία συγκεκριμένη, η οποία ήταν για αρκετά υψηλό level και είχε πάρα πολλά extra, την οποία έχω αφήσει στο σαυροφυλάκιό μου, και 1000 gold, τα οποία για το Aura Kingdom είναι αρκετά μεγάλο ποσό. Όλα αυτά με αυτά 1000 gold εγώ πήρα όπλα, πήρα πανοπλία καινούργια αυτή που βλέπετε. Το scythe που βλέπετε ότι κρατάω είναι, πώς το λένε, διακοσμητικό. Και πήρε και ένα νέο ζώο για να μπορώ να κινούμε, ένα mount. Οπότε μετά από πάρα πολύ καιρό να μπω να σας δείξω λίγο τι παίζει, τι καινούργιο υπάρχει σχετικά. Απλά να πω την αμαρτία μου, δεν ξέρω, θα σας δείξω αρχικά τα eidolon. Δηλαδή υπάρχουν πλέον πάρα πολλοί τρόποι, και υπήρχαν μάλλον τρόποι να αποκτήσεις eidolons. Ο πιο βασικός είναι ότι μία φορά κάθε 5 ώρες, αν δεν κάνω λάθος, μπορείς να πας και να πολεμήσεις eidolons, τα οποία μπορούν να σου πετάξουν είτε κάποια θαύματα είτε τα κλειδιά τους, ανάλογα. Μισό να ξεκολλήσει. Ξεκόλλα. Και σιγά ξεκόλλησε. Ωραία. Λοιπόν, πήραμε το δώρο. Ωραία, ασώματος και λίγο από το χαρακτήρα. Λοιπόν, το καινούργιο mount που πήραμε είναι αυτό εδώ. Και κάτι λόγο λαγκάει πολύ σήμερα. Ένας πόλεμος της βρύπας. Οπότε θέλω να πάω πρώτα απ' όλα στο safe house. Οπότε θα πάω με το πιο εύκολο αλμπάκι. Δίπλα είναι. Να σας. Μίλατε όμως. Ναι, λαγκάρει πολύ περισσότερο σήμερα από όσο θα έπρεπε. Πού έρχεσαι? Άρα εδώ πέρα μπορώ να βάζω αυτά. Τέλειο. Ναι, δεν το ήξερα. Σιγά σιγά συνέχισε και ένα καλύτερο παιχνίδι. Όλα αυτά. How cool is that? Μην χρειάζεται να τρώσει. Α, ναι, η μια φορά που μου έδωσε τύψη είναι αυτή εδώ. Μισό. Αυτή. Η οποία ανεβάζει όλα τα στατιστικά της critical. Εγώ αυτή που φοράω τώρα μου ανεβάζει όλα τα στατιστικά και έχω όχι, μείον 2% στο damage που δέχομαι. Οπότε δεν ξέρω, τη θεωρούσα. Βασικά μου άρεσε περισσότερο το σχέδιο που έχει. Να πω την αμαρτία. Λοιπόν, είναι αυτό. Μπορώ να τα. 4 πάνω. Ναι. Εκφάνει. Για μην θα κάποιος μέσα. Ή δεν είναι μέσα. Πρέπει να βάλω όλα αυτά. Βασικά όλα εκτός από τα σκουλίκια, γιατί θα φάω και τα σκουλίκια μάλλον, σιγά μου πάω για ψάρεμα. Και εδώ τώρα μπορώ να βάλω, όχι στα search, στα personal.
Καλά, αυτό θα χρησιμοποιήσω. Ας τσιμπήσω αυτά προς το παρόν. Και να δω που μπορώ να το αποθηκεύσω. Okay. Λοιπόν, από τη σήμερα θα σας δείξω λίγο, θα σας κάνω ένα μικρό explore τον κόσμο. Και ίσως να πάμε να πολεμήσουμε και κανένα μικρό τέρας, βασικά να το λένε. Μικρό μποσάκι. Και λοιπόν, στόχος όχι. Φυσικά για δύσκολες λοιπόν. Μπορώ να βάλω μόνο αυτό, αλήθεια τώρα. Λοιπόν, θα σπίσω και τώρα. Ωραία το να μπορείς να αποθηκεύεις πράγματα έτσι, κατά όπως τα θες. Όχι σε αντίπαμε ομορφιά μου. Λοιπόν, αφήνω τους κρυστάλλους μου πίσω, αφήνω σίγουρα αυτά εδώ. Δεν θα κουβαλάω ποτέ πολλά πράγματα μαζί μου, γιατί ουσιαστικά είναι αυτό, δεν έχεις πολύ χώρο να πάρεις καινούργια. Κάρτες εκτός. Τι, αυτό είναι για... Φαντάζομαι πως το δει. Εγώ τα αφήνω και αυτά. Και αυτά. Ωραία, δεν πλήρεται. Α, και μπορώ. Λοιπόν, και αφού κλείσουμε αυτό εδώ, θα ανοίξουμε για να δούμε τι έχουμε τύχει στα πακέτα. Τι έχουμε και λέμε 1, 2, 10 πια. Όχι, τι είπα. Δεν έχω χάσει εδώ. Λοιπόν, στα 10 κουτιά θα έχουμε πάρα πολλούς κρυστάλλους. Okay. Ας τους βάλουμε σε μια τάξη. Okay. Αυτό δεν το σκοπιούμε. Όπως και αυτό. Και είτε στο warehouse ήταν άδειο και ξαφνικά γέμισε. Οπότε πάμε τώρα και σε αυτό. Το ίδιο warehouse είναι ουσιαστικά, απλά εδώ πέρα είσαι πιο χαλαρά. Αυτό πάει. Αυτό να το πω. Στες αυτό. Personal. Σαν χαμηλά στο άλλο. Δεν θα αποθηκεύσω κάτι, θα σας πω κατευθείαν στον κόσμο, θα δείξω λίγο τι παίζει με τα Eidolons. Τα Eidolons, για όσοι δεν καταλαβαίνουν, είναι αυτά εδώ. Είναι ουσιαστικά η βοηθή σας, εγώ αυτή την έχω 4-5. Ξεκινάτε με ένα, το οποίο είναι της επιλογής, το παίρνετε στο level 10. Μέσα της επιλογής μου ήταν ένας ψευδοδράκος, το οποίο μπορείτε να εξελίξετε και σχετικά, τον έχω level 50, μετά είναι σε μένα, πώς την λένε, η Usurier, έχω τον Aelius, έχω τον Gigas και πήρα και την Sigran, την οποία είναι... δεν μπορώ να την μπορώ. Αν πρέπει να πάρω... ναι, και... αυτά εδώ. Ωραία. Αυτά εδώ πέρα που βλέπετε είναι ουσιαστικά για να βάζετε level τα έντονα αργότερα, κρυστάλλοι τους και τα σχετικά. Και πάρα πολύ κρυστάλλοι επίσης, εγώ θα ανεβάσουν μετά μας τα Eidolons, live ή γενικότερα κάποια skills. Λοιπόν, ας πάμε στο μέρος του teleportation. Εσύ θες να κλείσεις. Okay, λοιπόν, φεύγουμε από εδώ και θα πάμε από τους πρώτους κόσμους που βλέπετε, το Crimson Shield. Level 10-30. Είμαι level 50, οπότε δεν πολεμάω, δεν κάνω, γιατί
ουσιαστικά δεν προσφέρουν τίποτα. Κινητό τον ίδιο. Δεν μάθουν λύσεις. Λοιπόν, πέρα από όλες τις ώρες εντάξει που υπάρχουν, όταν φτάσεις νομίζω level 60 ή level 80, κάπου εκεί τέλος πάντων, μπορείς να μπεις στο tower. Στο Aura Tower, το οποίο ουσιαστικά είναι ένας τεράστιος πύργος με αρκετά floors, νομίζω είναι κάπου στα 100 πάλι. Και κάθε floor έχει διαφορετικά τέρατα, διαφορετικό επίπεδο δυσκολίας και εννοείται πάρα πολύ καλά drops πάρα πολλές φορές. Θεωρώ ότι το παιχνίδι, το actual σε τέτοια παιχνίδια ξεκινάει κάπου στο level 60 και 65 και μετά. Γιατί από το 0 έως το 20 μαθαίνεις το παιχνίδι, από το 20 μέχρι το 40-50 προσπαθείς να βρεις τα skill που σε βολεύουν, από το 50 μέχρι το 60 χτίζεις λίγο το χαρακτήρα σου, από το 60 και μετά απλά περνάς καλά. Αν το πατήσετε και στο Warcraft 3, το WoW, π.χ. το που είναι ένα παιχνίδι όπως και αυτό, απλά πληρώνεις. Αν δεν πληρώνεις, δεν θα ασχοληθούν τόσο πολύ μέχρι κάποιο επίπεδο, γιατί στην αρχή όλα αυτά τα παιχνίδια είναι βαρετά όταν είσαι low level και δεν κάνεις πολλά πράγματα. Όταν αρχίζεις και παίρνεις τα spells σου, τα δεύτερα weapon και τα σχετικά, άρχισε γίνεται λίγο πιο ενδιαφέρον το πράγμα. Τώρα, το να πάρετε το κλειδί ενός έντολων δεν είναι ποτέ σίγουρο. Υπάρχουν πάρα πολλές φορές οι οποίες θα πολεμήσετε πολύ δυνατό έντολο, μπορεί να σπαταλήσετε πάρα πολύ χρόνο γι' αυτό, αυτό δεν σημαίνει ότι θα πάρετε το κλειδί το απαραίτητα. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν πάρα πολύ καλά drops. Πολλές φορές τα έντολο. Και κάτι το οποίο είναι αρκετά θετικό βέβαια. Λοιπόν, φόρτωση σιγά σιγά. Να δω και εγώ κάτι. Λοιπόν, ωραία, φτάσαμε στον κόσμο, ανοίγουμε χάρτη. Και μόλις ανοίγουμε χάρτη όσο προχωράμε στο πάρτι. Και μόλις το ανοίξουμε θα πάμε στην άκρη κυριολεκτικά εδώ πέρα. Το Temple of the Eidolons. Οπότε να πάμε να πω την αμαρτία μου. Θεωρώ ότι το Aura Kingdom είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, το οποίο δεν το έχει ανακαλύψει ακόμα πολλοί κόσμος. Ναι, μπορεί να λαγκάρει, ναι, έχει κάποια μικρά bugs, αλλά παρόλα αυτά είναι πάρα πολύ ωραίο, διασκεδαστικό στο δεν πάει, δηλαδή εμένα με έχει κρατήσει πριν έχω παίξει κάπου στις 47 ώρες και κάτι ψηλά. Και σχετικά είμαι άτομο το οποίο έχει δώσει 306 ώρες στο Binding of Isaac. Τα λεπτά που βλέπετε πως αυτό που έχω παίξει είναι υπερβολικά λίγο. Γενικότερα πλέον στα παιχνίδια που παίζω είμαι λίγο πιο προσεκτικός, δηλαδή έχω διάφορα, έχω αγοράσει πάρα πολλά τώρα τελευταία στο Steam Sale. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ τα παρεΐστικα παιχνίδια και έχω αρχίσει να γίνομαι πολύ solo player. Ακόμη και στο Aura Kingdom που είναι, ας πούμε, παιχνίδι με παρέα, να κάνεις guild, να κάνεις τα αποστολές μας και σχετικά, εγώ είμαι πολύ solo γι' αυτό. Φτάσαμε, οπότε κάθεστε εδώ, Temple of the Eidolons solo, ok. Και ξαναφορτώνει. Λοιπόν, μόλις μπείτε σας βγάλει 3 σεντούκια. Το ένα είναι για 35 level, το άλλο είναι για 60 level και το... δεν θέλω. Και αυτό είναι για 50 level. Εγώ θα πάρω αυτό που είναι για 50. Και εντάξει, εγώ το 60 θεωρώ ότι δεν το έχω. Δεν είμαι αρκετά δυνατός προς το πάνω. Λοιπόν, αυτό είναι το έντολο που είχαμε να πολεμήσουμε, που είναι Belchandras. Λες είναι εξαγωνιστά. Οκ, Belchandras. Ας το δούμε. Να πω την αμαρτία μου, δεν μου έχει ξανατύχει το συγκεκριμένο, οπότε θα είναι κάτι πρωτόγνωρο και για μένα. Να δω λίγο τις κινήσεις. Λοιπόν, είναι μια βασίλισσα νερά, δεν είναι κάτι... Είναι όμορφο, είναι ομορφούλη. Το τι είναι βέβαια ομορφούλη σημαίνει ότι θα είναι αδύναμο. Οπότε ας ξεκινήσουμε.
Λοιπόν, 5, μια πολλαπλή κίνηση και stun. Λοιπόν, 3, shield υπάρχει και η ειδική κίνηση με τον Aelius. Damage, 5, 6 για το damage, λίγο stun και πηγαίνουμε με ένα 5. Τέλεια. Δεν πήραμε πολύ καλά πράγματα, ήταν ψηλομέτρια. Δηλαδή πήραμε 4 Monster XP Books, τα οποία θα χρησιμοποιήσω επί τόπου και θα μου πάνε τίποτα. Large Crystals και κουπόνια. Λοιπόν, οπότε τα βάζω εδώ, ενεργοποιώ ένα ακόμα τέτοιο και έχουμε και λέμε okay. Παίρνουμε και αυτό. Όχι, για δεκόμες. Οκ, I like it. Λοιπόν, τώρα από εδώ έχουμε extra gift και πρέπει να μιλήσουμε και με τα eidolons μας για να τους ανέβει το ηθικό μέσα εισαγωγικά, το friendship που έχουμε. Λοιπόν, 1, 2. Στις φιλοξενίες τις απαντήσεις, σε πολλά τουλάχιστον, σε κάποια μάλλον. Λοιπόν, άρα χαίρομαι από εδώ. Εντάξει, τώρα ψηλάκατε. Λοιπόν, δεν θα βάλω να κάνω link, πες όχι τώρα. Και ας ανοίξουμε τα δύο πακέτα, τα οποία έχουμε... θα πάμε και 20 level. Αυτό το πετάμε γιατί δεν χρειάζεται ποτέ σε κανέναν. Θα πάμε μάλλον 51 level. Όντως, actually. Και τα βιβλία, έλα. Ναι. Χρειάζεται καφέ από τα βιβλία. Λοιπόν, και έχουμε σαν καινούργια skill points, ναι, ωραία. Θα ανεβάσουμε εδώ πέρα το critical και εδώ θα ανεβάσω το HP. Στο δεύτερο τι υπάρχει? Έχω point το οποίο θα πάει touch it rust in the ground, then release it into your cutters. Αχ, ναι. Αυτό πονάει την ψυχή μου. Όταν ξεκινάς και διαλέγεις τι race θες να είσαι, τι class μάλλον, κάποια στιγμή στο level 45-46 σου βγάζει ότι μπορείς να πάρεις και δεύτερο class. Εγώ θα πάρω το φυσικό. Staff Itachi. Παρ' όλα αυτά, εγώ διάλεξα σαν δεύτερο το Duelist. Ενημερώνει. Παρ' όλα αυτά, το έχω πολλές φορές, το ξέρω. Πάρα πολλά, κάποια class κάνουν πολύ καλό combo με Ronin, το οποίο εγώ δεν το είχα διαβάσει και έκανα την απίστευτη χαζομάρα να πάρω το συγκεκριμένο class. Δεν με χαλάει τόσο το ότι είμαι Duelist, με χαλάει το ότι δεν μπορώ να κάνω τόσα πράγματα όσο μπορεί να κάνει ένας κανονικός Ronin. Anyway, ο Duelist τον διάλεξε μόνο και μόνο επειδή έχει διπλό σπαθιά, είναι dual wielder. Και να πω την αμαρτία μου, λατρεύω τους dual wielder, είναι από τα καλύτερα class που μπορώ να πάρω στη γη. Θα δείξω κάτι μικρό τελευταίο, θα σας δείξω μάλλον τον κόσμο μου, το μέρος που είμαι τώρα. Εντάξει, περνάει γρήγορα η ώρα. Πάμε να κάνουμε μια αποστολή μαζί και μετά θα δούμε. Να δούμε. Λοιπόν, ανοίγουμε ξανά map. Ανοίγουμε ξανά map. Και πάμε εδώ πέρα. Για να ψάχνουμε αν έχει πει κανένας.
Και κάποια στιγμή είμαστε σε ένα guild. Και μόνος που έχει μείνει μέσα στο guild, έτσι. Άρα, εντάξει. Σιγά. Guild θα ξεκινήσουν να υπάρχουν σε σωστό βαθμό τουλάχιστον, θεωρώ μετά το 65. Τώρα. Οκ. Είναι ένα το πάω. Και λαγκάρει πράγματα. Λοιπόν, έχω ένα skill point το οποίο θα το διαθέσω κάπου. Οκ. Βοηθάς αυτό. Λοιπόν, οπότε πάμε. Πού είμαι δίπλα, ωραία. Και αν δεν λάγκαρει τόσο θα είναι ακόμα καλύτερα τα πράγματα. Λοιπόν, οπότε θα πάμε στον κόσμο που είμαι τώρα. Πού είμαι? Ενδάμε. Νέο 50 με τα 5 που πήγα να διαλέξω μάλλον είναι για πιο μετά. Παρόλο που είμαι 51 level. Γενικότερα μου αρέσει να κάθομαι σε τέτοια παιχνίδια, να κάθομαι να φαρμάρω λίγο για να ανεβαίνω πιο γρήγορα level. Λοιπόν, έχω κάνει αρχαία τόσο αποστολές όσο δεν σπέλα πάρα πολλά τέρατα. Τι ήταν αυτό? Οκ. Λοιπόν, και τώρα που φόρτισα, να σας δείξω λίγο τι υπάρχει εδώ. Ας κλείσω αυτά τα δύο. Λοιπόν, τι μέτρο εδώ. Okay. Λοιπόν, φυσικά είμαστε σε ένα κόσμο λίγο πιο παλαιολιθικό. Το χωριό είναι αυτό που βλέπετε. Παίζουν δεινόσαυροι, παίζουν πάρα πολλά παλαιολιθικού τύπου τέρατα. Αλλά και τέτοιο. Μυθικά, δηλαδή δράκοι πολεμιστές. Το οποίο είναι πιο πολύ τέρας που ακούγεται σε D&D καταστάσεις. Λοιπόν, παρόλα αυτά, να κάτι παίζει και αυτός με μάγοι μεταγατική διάδοση. Αχ, μη λαγκάρεις. Έχει πάντως πάρα πολύ καλά τέτοια. Πώς το λένε, bosses μέσα εισαγωγικά, τα οποία τα παίρνεις σαν crate και μετά προχωράς, τα δίνεις στον αρχηγό της πόλης και σου δίνει διάφορα stuff. Αυτό το πετάω. Όχι, έφτασε. Και από ό,τι φαίνεται κάτι έχω κάνει σίγουρα λάθος. Κάτι να έχω πετάξει την αποστολή. Οπότε πούντο, ακυρώνω την αποστολή μου. Απάντω. Έτσι. Και συνεχίζουμε ευθεία από τι θα να πάρουμε. Πολλές φορές επειδή μπορεί να κάνει κάποιο λόγο και να πετάξει την αποστολή είναι η καλύτερη λύση. Δηλαδή έχω κάτσει στο level 16 που δεν ήξερα ακόμα. Έχω κάτσει ένα 3 ωράκι και απλά έψαχνα να βρω το item που ήθελα, ενώ το item απλά το είχα πετάξει κατά λάθος.
Άξε. Ναι, το έντυπο το έχω τους πειράξει καλά. Λοιπόν, κατέβα. Άρα πώς θα γίνει αν δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Με να πω σε σπίτι. Κάτι έχω καταλάβει εγώ λάθος. Α, πρέπει να πιο μακριά. Οκ. Ναι, γιατί σε πολλές αποστολές, ας πούμε, ενώ είσαι σε κόμμα του μπορείς να την κάνεις χαλαρά. Είναι αυτό το θέμα. Θα τουλάχιστον δεν σαν. Ένα, τέλεια. Ωραία, τώρα που πήγα πώς. Ναι, εύκολα. Αν θέλει μόνο μπλε. Άρα θέλω τους τρεις. Οι δύο είναι εδώ. Και κάποιος μου ψάχνει μηνύματα. Πολλά μηνύματα. Λοιπόν, ποια αστυνομία αυτό. Ξέρω κάτι πράγματα που μηνύματα και τα ακούω. Αλλά δεν είμαι κανένα στούντι. Όπα, προ. Δίπλα σου. Είναι δίπλα σου. Άρα πεθάνε και σκοτώσαμε, εκτιμήσαμε και τις 7. Λοιπόν, πάμε να το αναφέρουμε. Α, και ήταν δίπλα εκεί πίσω. Okay. Η αποστολή τώρα είναι στην άλλη. Στον άλλο. Δεν σημαίνει πανοπλή έτσι όπως φαίνεται πάντας πήγα να πω και μπήκε το κέρατο στη μέση. Λοιπόν, accept. Να σκοτώσω 14 και τέρατα. Θα κάνω αυτή και άλλη μια αποστολή και μετά θα κλείσω το βίντεο. Για μην είναι πολύ μεγάλο, θα μου πάρει κιόλας. Γιατί δεν ενεργοποιείται. Οκ, μ' αρέσει. Μ' άρεσε αυτό το στυλ, αυτή η στάση μάχης, αλλά και πάλι. Είπαμε, είναι υπερβολικό. So, αυτό είναι το αντικείμενο, αυτά είναι το... Είχα πάω πιο βασικά να σας ανεβάσω ένα βιντεάκι με αυτοκίνητο. Και είπα να σας ανεβάσω ένα κλασικό βιντεάκι με... LOL ή κάτι. Να ανεβεί ένα λίγο πιο παλιό παιχνίδι, το οποίο μου αρέσει και συνεχίζω και το παίζω παρόλα. Τώρα, όσον αφορά τα υπόλοιπα βίντεο, την Κυριακή για να ισοσταθμίσω μόνο τα βίντεο που έχω ανεβάσει, θα ανέβει βιντεάκι Warcraft 3, αυτό είναι λόγος. Και ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο με το σχετικά με τις Πανελλήνιες στο Isaac Let's Talk, γιατί πραγματικά μένα μου άρεσε πάρα πολύ και ήταν ένα βιντεάκι το οποίο
Ήθελα να το κάνω, έδωσα αρκετό χρόνο και μου σφάσει μπορεί να βγει και μικρό μεν, αλλά θεωρώ ότι πώς θα έπρεπε να υποθούν και για τις παραλίες και για το πώς θα πρέπει να συμπεριφερόμαστε σε σχέση με αυτές. Όλες τις μέριες να έχουν μια εμπεριστατωμένη άποψη όλοι, και οι πιο παλιοί και οι πιο νέοι. Λοιπόν, τώρα σκοτώνω άλλα 4. Όποιος θέλει να πει Arrow Kingdom ή LOL, ας γράψει το account name από κάτω, για να μπούμε μαζί να κάνει παρέα ή να πούμε κάποιες πεντάρες που εμείς ψάχνουμε φαίνεται στον άτομο. Οπότε, Οπότε θέλετε, αφήστε ένα like, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε λέξη στο Facebook που ανεβαίνουν διάφορα και ρωτάω πολλές φορές τι θέλετε να δείτε. Τι άλλο. Κάντε subscribe από κάτω και κάνει ένα share για να στηρίξει το κανάλι να ανέβει κάποια στιγμή γιατί έχει αργήσει. Αυτά από μένα για σήμερα, μέχρι το DJ guys αύριο. Καλή συνέχεια.